Γεια σου, είμαι ο Δημήτρης και παρακολουθείς το κανάλι μου Ζιντού. Είμαστε στην καρδιά του καλοκαιριού, βγήκαν τα σίκα, ήρθε η ώρα να τα αποξηράνουμε με τη βοήθεια του ήλιου. Ας δούμε πώς. Ας ξεκινήσουμε λοιπόν. Το πρώτο που θα χρειαστούμε σίκα. Για τη δική μας διευκόλυνση, καλό είναι να διαλέξουμε σίκα ίδιας ποικιλίας και να βρίσκονται στο ίδιο στάδιο ρήμασης. Έτσι τα πράγματα γίνονται πιο εύκολα. Το μόνο που έχεις να κάνεις στην αρχή είναι να τα κάνεις μία βράση 2 με 3 λεπτά το πολύ, όχι παραπάνω, μέσα σε νερό που έχουμε ρίξει λίγο λεμόνι. Έτσι ακριβώς. Αφού τα σίκα μας τα αφήσαμε 2-3 λεπτά στο βραστό νερό, τώρα θα τα στεγνώσουμε λίγο με το χαρτί κουζίνας και θα τα βγάλουμε στον ήλιο. Πάρα πολύ ωραία μέχρι τώρα. Ήρθε η στιγμή να τα βγάλουμε και στον ήλιο. Πριν τα βγάλουμε όμως, καλό είναι να τα πατήσουμε λίγο όπως δείχνω. Και από τη στιγμή που τα βγάζουμε στον ήλιο, πρέπει να καλυφθούν να μην πηγαίνουν μύγες. Θα βάζουμε μια ειδική σίτα, όπως έχω εδώ τώρα καλή ώρα. Βέβαια, εγώ έβαλα λίγα για τις ανάγκες του βίντεο. Αν θέλεις να βάλεις πιο πολλά, μπορείς να τα βάλεις μέσα σε ταψί. Να το σκεπάσεις όλο με τούλι και γύρω-γύρω το πιάσεις με ματαλάκια. Μπορείς να τα βάλεις σε ένα κουτί περιφραγμένο με σίτα. Υπάρχουν διάφοροι τρόποι. Εγώ έκανα αυτόν τον απλό και για λίγα σίκα ίσα-ίσα για να το δοκιμάσουμε. Από εδώ και μετά θα τα έχουμε στον ήλιο κάθε μέρα. Μπορεί να πάρει 4, 5, 6, 7 μέρες αναλόγως το είδος του σίκου και την ορίμασή του. Ξεκινάμε. Θα πρέπει να μην ξεχνάς κάθε μέρα το βράδυ θα τα βάζεις μέσα. Την ημέρα θα τα ξαναβγάζεις έξω. Ποτέ μην τα αφήσεις βράδυ έξω στην υγρασία. Και όπως παρατήρησες και στις φωτογραφίες, τη μια μέρα τα έχουμε από τη μια πλευρά, την άλλη μέρα τα γυρίζουμε ανάποδα, την άλλη μέρα ξανά έτσι, ώστε όλο το σίκο να ψηθεί από όλες τις πλευρές, φυσικά με τη βοήθεια του ήλιου. Φτάσαμε επιτέλους και στην επιθυμητή μέρα να δοκιμάσουμε τα σίκα μας. Έχουν γίνει υπέροχα. Έχουν ξεραθεί, δεν κολλάνε καθόλου. Μοσχοβολάνε. Για να τα αποθηκεύσουμε θα χρειαστούμε ένα βάζο και ένα φύλλο δάφνης. Επειδή είναι λίγα. Τώρα με πιο πολλά μπορείς να βάλεις 1-2 στον πάτο, ενδιάμεσα. Βάζουμε το φύλλο δάφνης, βάζουμε τα σίκα μας. Το φύλλο δάφνης το χρησιμοποιούμε για να διώχνει τα ζωήφια. Ορίστε κύριε. Πριν το κλείσω όμως, είναι πραγματικά υπέροχα. Καλό χειμώνα. Φτάσαμε και στο τέλος. Αν σου άρεσε το βίντεο, πάτα like, κάνε εγγραφή και μην ξεχνάς να πατήσεις το καμπανάκι. Ευχαριστώ πάρα πολύ που παρακολούθησες το βίντεο μου και αν θέλεις κι άλλα και σου αρέσουν τέτοιου είδους βίντεο, μπορείς να πας στα προτινόμενα. Ευχαριστώ πολύ.